Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στολέστες ερξέματος οραϊζόμενος, Κυρίω παρίστασε το βασιλείο ουρανών, Χριστοφόρε αίδημε, όδες συνασωμάτων και μαρτύρων χωρίες, Άδιστητρης Αγίων και φρικτή μελωδία, διότι εσύ και εσύ εστέσες, σώσε τους δούλους σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και ως νύμφη περίδοξος του Βασιλέως Χριστού, ως μάρτης πολύαθλος και ως παρθένος εμνή, Μαρίνα πανέπιμε, δόξης κατηξιώθης, εις αλλήλικτου και θείας, όθεντες πρεσβείες, οφλημάτων την λύση, παρέχεις της πόθο τιμώσει την μνήμην σου. και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθυνών, και συγχώρηση των πτεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δίνα Ενεργή σωτηρία των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Με τη ειρήνη του σύμπαντος κόσμου, της αρθίας των Αγίων του Θεού του Σεών, της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Για το Αρχιεπισκόπο μου Παύλου, τιμή πρεσβυρίου της Χριστός Διακονίας, παντός του κλήρου και του λόγου του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Και του ευσεβούς ημών έθνος πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών και τα ξεράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστημον στρατού του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Με τον δούλο του Θεού των εργαζομένων του και ευλογίας του αυτό και της εν Θεώ βοήθης αυτών του Κυρίου δεηθώμε. Και αλλήλους και πάσα την ζωή ημών στον Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα τιμήν και αεί της αιώνας των αιώνων. Αμήν. τον είδωρ επί Μωυσέως το λαό εις γλυκύτητα μεταποιήσας, και τα βλαβερά ύδατα επί Ελισαίου άλατη θεραπεύσας, και τα Ιορδάνη ερήθρα γιάσας τη ακράντου σου επιφανία. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, τη ενεργία και επιφυτίση του Αγίου σου Πνεύματος. Αμήν. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, τη ενεργία και επιφυτίση του Αγίου σου Πνεύματος. Αμήν. Και ποίησον αυτό γενέστε πάση της αριωμένης και της μεταλαμβάνουσιν εξ αυτού ευλογίας πηγήν ιατρίαν παθών αγιασμών οίκων πάσης επιβουλής ορατήστε και αοράτο αλεξιτήριον. Ότι σον το κράτος και σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση. Πνεύματι σου. Σας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομεν. Κύριε. Κλείνον Κύριε το ούσου και επάξον ημών. Ο εν Ιορδάνη βαπτισίνε καταδεξάμενος και αγιάσας τα ύδατα. Και ευλόγησον πάντας ημάς, τους δια της κλίσεως του εαυτόν αυχαίνω σημαίνοντας το της δουλείας πρόσχημα. Και καταξίσουν ημάς εμπληστήνε του αγιασμού σου, δια της του ύδατος τούτου μεταλείψε ώστε και ραντισμού. Και γενέστο μην Κύριε εις υγείαν ψυχήστε και σώματος. Σιγάρι ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν, συν το Ανάσου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον.
Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ο παραγενόμενος σε επισωτηρία του γένους των ανθρώπων, ο εν ουρανό το θρόνο εποχούμενος και εν γη πεζή περιαγαγών τας πόλης και τας κόμας, εις δε την Αγίαν πόλην, μικρόν πρωτού εκουσίου πάτους επιπόλου όνου καθεζόμενος εις ελθόν, ο διαγγέλου σου Φιλίππο το διακόνο λαλήσας, ή να αναστάς πορευθεί κατά μεσημβρίαν επί την οδόν, την καταβαίνουσαν από Ιερουσαλήμ εις Γάζαν, και προσελθόν κολληθεί το άλματι του Αιθίωπος, ον και μετά το ευαγγελίσαστε αυτό, επί του άρματος σε των αμνών του Θεού τον έροντα, την αμαρτίαν του κόσμου, και μετά το πιστεύσε αυτόν εξ όλης καρδίας, είναι σε τον Υιόν του Θεού, στάντος του άρματος και καταβάντων αμφωτέρων, ευάπτισεν αυτός δέσποτα, ευλόγησον και το όχημα τούτο, και δώσ' τους δούλους του τους εργαζομένους εν το κέντρο υγείας αυτό, ή να πορεύονται την οδόν αυτού χαίροντες και τελειώνοντες των δρόμων αυτού και τη διακονίαν, ειν έλαβον παρασού. Το γάρ των δρόμων τελέσε, ούτου θέλοντος, ουδέ του τρέχοντος, αλλά του ελεούντος Θεού. Διόπερ και διόμεθά σου δώσει μην άγγελων φωτεινών, ή να πορεύεται έμπροσθεν ημών ριόμενος ημάς, ή εν νυχτή ή εν ημέρα, από παντός κακού, και είναι πνεύματι Θεού αγόμενοι, τρέχομεν καλός και μη εις κενών κοπιόμεν. Σίγαρ η οδός και η αλήθεια και η ζωή, και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν αναπέμπομε, συν τον άρχου σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την ίν και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ελεήμων και φιλάνθρωπε Κύριε, ο Μέγας Ιατρός ψυχών και σωμάτων, ο ελθόν εις των κόσμων, ιάσαστε τους συντετριμένους στην καρδίαν, ο καλός Σαμαρίτης, ο επί τα τραύματα των ανθρώπων επιχαίων έλεων και ίνων και θεραπεύων πάσαν νόσων εν το λαό, ο πατάσων και πάλιν ιόμενος, ο κτίσας ιατρούς και δούς ημίν φάρμακα και υπόν, ότι χρίαν ιατρού έχουσιν οι κακώς έχοντες, ο λαβώντας ασθενείας ημών και τας νόσους βαστάσας και τας σωματικάς θλίψεις διορθούμενος των ανθρώπων, ο υποδείξας αντέχεστε των ασθενών και επισκέπτεστε άρρωστον και θεραπεύειν τας νόσους των ενασθενείες κατακειμένων και υποπαντίων νόσων οχλουμένων, ο αγαγώνης πανδοχείων το περιπεσόντα εις τους ληστάς και εντυλάμενους το πανδοχή, επιμελήσαστε αυτόν και δι' αυτούς συστήσας την περίθαλψη της κλονουμένης υγείας, ή της βέλτιον εστί παντός χρυσίου και της εννοσηλευτικής ιδρύμασι νοσηλείαν των αρρωστημάτων σωματικών και πνευματικών. Αυτός Πανάγιε, Δέσποτα, ευλόγησον και το παρόν κέντρο υγείας και τους εργανοζομένους εν αυτό, και την ιατρικήν σου δύναμην εξαπόστηλον ουρανόθεν, επιπάντας τους εν αυτόν ορσιλευομένους αδελφούς ημών, εξέγερον αυτούς εντάχει αποκλίνης οδυνηράς και στρωμής κακώσεως και πάσαν λαθάνους ανασθένειαν αποδίωξον, ιατρεύων τα του σώματος πάθη και απαλάτων αυτούς από πάσης φθοροποιού αλγιδόνος και νόσου, γενού ασθενούντων επίσκεψης, μετασκευάζων εξαρρωστίας εις ρώσιν και το δαψιλές των ιαμάτων επιχαίων, κατάπεμψον την ιατρικήν σου δύναμην, επιπάνταν ιατρών και του σου θείου ελέους την εσπλαχνίαν, επί τας αδελφάς νοσοκόμας και το λοιπόν νοσηλευτικών και διοικητικών προσωπικών του ευαγούς τούτου κέντρου υγείας, ήνα με τα χαράς και υπομονή τα εαυτόν καθήκοντα επιτελώσιν, εις τον μισθαποδότην σωτήρα και Κύριον αποβλέποντες και εις αποκατάστεσιν της εις εικόνος διακονούντες. Δόρισε τις τε ιδρυτές και ευεργέτες, τις τε εφόρεις και διευθυντές πλουσίαν τη χάρη σου, όπως ούτω κοπιώντες υπέρ των νοσούντων εύρωση των μισθών αυτών πολλήν εν της ουρανής. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχου σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομίαν σου, νίκας της ευσεβέσιν κατά
βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Τον σώαν δωρεών αξίους ημάς ποιήσον Θεότο και Παρθένε, παρορώσα τα πλημελήματα ημών και παρέχουσα οι άματα της εμπίστη λαμβάνουσι την ευλογία σου άχραντε. Σώσον, Κύριε, των λαών σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκας της ευσεβέσης κατά βαρβάρων δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμο δόξα σοι. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, που και την παγκόσμια ανύψωση εορτάζουμε, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμενων σωμάτων, οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, της Αγίας Μεγαλομάρτυρος και Θαυματουργού Μαρίνης, του Εναγίης Πατρός ημών Αθανασίου του Μεγάλου, Πατριάρχου Αλεξανδρίας, της Αγίας Οσιοπαρθενομάρτυρος Παρασκευής της Αδελφόρου, του Αγίου Ιερομάρτυρος και εις Αποστόλου Κοσμάτου Τολού, του Εναγίης Πατρός ημών Λουκά Αρχιεπισκόπου Κριμαίας του Θαυματουργού και Ιατρού, των Αγίων και Θαυματουργών Αναργύρων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εύχομαι ο Θεός να σας σκεπάζει στο έργο σας και να σώσει πολλές ζωές. Καλοτάξιδο να. Για το πώς ήρθε αυτό το ασθενοφόρο εδώ, γιατί πολλοί με ρωτήσανε. Η όλη ιστορία έχει ξεκινήσει πριν από, να πω, 15 χρόνια. Γιατί το ασθενοφόρο όταν παρέλαβε το κέντρο υγείας ήταν ήδη πολλών ετών με πολλά προβλήματα. Προσπαθήσαμε λοιπόν από το 2004 να προμηθευτούμε καινούργιο ασθενοφόρο και κάναμε όλες τις ενέργειες που μπορούσαμε να κάνουμε βέβαια σαν κέντρο υγείας. Ξεκινώντας από το νοσοκομείο, από την ΒΙΒΕ, από όλους όσους είχαν επισκεφτεί εκείνη την εποχή το Βόλιο, δυστυχώς χωρίς να ευοδοθεί καμιά από αυτές τις προσπάθειές μας. Η τελευταία προσπάθεια που είχαμε κάνει το 2004 με το Δήμο και με τον τότε Δήμαρχο, τον κύριο Γκάση, ο οποίος μας είχε υποσχεθεί ότι θα μας έφερνε καινούργια ασθενοφόρο, γιατί πια αυτό που είχαμε είχε πάρα πολλά προβλήματα και είχε μείνει πολλές φορές στον δρόμο. Ενημερώσαμε το νοσοκομείο εκείνη την εποχή ότι πρόκειται ο Δήμος να μας χαρίσει ένα καινούργιο κέντρο, ένα καινούργιο ασθενοφόρο. Επικοινωνήσαμε λοιπόν με τον διοικητή του νοσοκομείου τότε, τον κύριο Μπογιατζίδη, ο οποίος σήμερα είναι υποδιοικητής της Τρίτης ΥΠΕ, και ο οποίος είπε στον τότε Δήμαρχο και σε εμάς βέβαια ότι θα βάλει μπροστά για να μας φέρει ένα καινούργιο ασθενοφόρο μέσω χρημάτων τα οποία θα έρθουν από το ΕΣΠΑ. Η προσπάθεια λοιπόν ξεκίνησε από το 2004. Έγιναν 3 διαγωνισμοί οι οποίοι κηρύχθηκαν άγοντα. Το 2007, όταν μας ρωτηθήκαμε και πάλι αν θέλουμε κάτι στο κέντρο υγείας και τι θα θέλαμε από το ΕΣΠΑ, η πρώτη προτεραιότητά μας λοιπόν ήταν ένα καινούργιο ασθενοφόρο και μάλιστα να είναι 4x4, γιατί αυτό που είχαμε δεν μπορούσε να εξυπηρετήσει
τον κόσμο και τις δικές μας συνθήκες εδώ πάνω. Το 2007 λοιπόν μπήκε μπροστά αυτή η προσπάθεια. Είχαν κηρυχθεί πολλοί διαγωνισμοί και πάλι 3 από την Τρίτη ΥΠΕ και από το νοσοκομείο, οι οποίοι επίσης κηρύχθηκαν άγωνοι. Και κάποια στιγμή φέτος, το 2014, μετά από τόσα χρόνια, μετά από 5 χρόνια, τον Ιούνιο έφτασε σε εμάς ένα χαρτί το οποίο μας έλεγε ότι επιτέλους θα έρθει αυτό το πολυπόθητο ασθενοφόρο στο κέντρο υγείας, το οποίο θα παραλαμβάναμε άμεσα. Λοιπόν, από εκεί πέρα ευτυχώς για μας κύλησαν τα πράγματα καλά και γρήγορα, αλλά θα σας πω μονάχα ένα περιστατικό, όχι μόνο δικό μου, αλλά και του οδηγού του ίδιου. Το πρώτο πράγμα που είδαμε, ξέρετε ποιο ήταν όταν πήγαμε κάτω να δούμε το αυτοκίνητο? Εάν επάνω γράφεται το κέντρο υγείας του Σωτηλείου, αυτό κοιτάξαμε όλοι μας. Εάν υπάρχει αυτή η επιγραφή διπλά, που για μας ήταν πολύ σοβαρό πράγμα. Επειδή έχει κακή εμπειρία το κέντρο υγείας από πράγματα που επρόκειτο να έρθουν εδώ και κάπου αλλού κατέληξαν, το πρώτο πράγμα που κοιτάξαμε είναι αν επάνω αναφέρεται το κέντρο υγείας του Σωτηλείου και ησυχάσαμε πραγματικά και εμείς και ο οδηγός όταν είναι γραμμένο το κέντρο υγείας του Σωτηλείου δίπλα. Είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς σήμερα που το πήραμε επιτέλους και το έχουμε εδώ και θέλω να μοιραστώ τη χαρά μας με όλους εσάς, με όλους όσους μας τιμήσατε και ήρθατε, τον Δήμαρχο, τους Άγιους Πατέρες πρώτα, τον Δήμαρχο, τους αντιδημάρχους, τους εκπροσώπους όλων των υπηρεσιών του Δήμου μας, αλλά και της περιφέρειας όσοι είναι, αν είναι εδώ. Λοιπόν, και θέλω να μοιραστώ τη χαρά μας μαζί σας. Πιστεύω ότι χαίρεστε μαζί μας κι εσείς και εύχομαι να μην αρρωσταίνουν οι κάτοικοι του Βοηείου, αλλά όταν αρρωσταίνουν να είναι αξιοπρεπής η μεταφορά τους εκεί που πρέπει να είναι για να γίνουν καλά. Αυτό εύχομαι εγώ μέσα από την καρδιά και πιστεύω και οι όλοι οι εργαζόμενοι που είμαστε στο κέντρο υγείας και μαζί μας πιστεύω και εσείς. Έχουμε κάνει κάτι πολύ απλό, να σας προσφέρουμε κάτι μετά αφού τελειώσουμε όλα αυτά τα τυπικά. Να περάσετε να πάρετε κάτι μέσα για να κεραστείτε, έτσι για το καλό. Και τώρα θα ήθελα τον κύριο Δήμαρχο να πει δύο κουβέντες, ο οποίος είναι ο μόνος επίσημος που έχουμε εδώ που ήρθε να πει. Και σαν γιατρός που είναι, Είναι γιατρός ο ίδιος και γι' αυτό θα μπορεί να πει εκ πείρας κάποια πράγματα. Σεβαστοί πατέρες, κυρία Φιλέλη, φίλοι μπορώ να πω, πρώην Δήμαρχε Σωτηλείου, κύριε Μανώλη Γκάση, γιατί πραγματικά τα εύσημα ανήκουν σε σένα, αγαπητοί φίλες και φίλοι, είτε είστε δημοτικοί σύμβουλοι, είτε είστε αντιδήμαρχοι, είτε υπάλληλοι, γιατροί και όλοι. Αυτή τη στιγμή πραγματικά είναι μια χαρμόσυνη, μπορώ να πω, είδηση για μας. Έχουμε ένα ασθενοφόρ πραγματικά, δηλαδή όλες τις προδιαγραφές τις ευρωπαϊκές και όχι μόνο. Αλλά θα πω και κάτι άλλο. Αυτό ήρθε. Έχουμε όμως έναν οδηγό, ο οποίος επί 24 ώρων βάσεως βρίσκεται επάνω. Εδώ έγκυται σε εμάς και το λέει κυρία. Ναι, το βάρος πέφτει σε εμάς. Εμείς σε λίγες μέρες θα κατεβούμε και στο Υπουργείο Παιδείας και σε όλα να κοιτάξουμε παιδείας υγείας. Γιατί μπερδεύτηκα. Νομίζω ότι θα τα καταφέρουμε, θα φέρουμε, γιατί δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι επί 24 ώρες. Συζήτησα με τον Γιάννη, έχω μάθει όλα τα προβλήματα, συζήτησα και με τη Χαρούλα. Εγώ πάντως θα ευχηθώ αυτό το αυτοκίνητο, αυτό το ασθενοφόρο που έχουμε μπροστά μας, να το έχουμε σαν κόριο φθαλμού, γιατί πραγματικά έχουμε ανάγκη, ο πληθυσμός μας είναι εγγυρασμένος, το Άνω Βόιο έχει ανάγκη, ασχέτως αν όλες οι υπηρεσίες μας τις αποδεκατίζουν, εμείς θα είμαστε εδώ, θα κοιτάξουμε όσο μπορούμε καλύτερα. Αν δεν μας δώσουν και οδηγούς, θα κοιτάξουμε και εμείς μέσω του Δήμου αυτού να προσλάβουμε κάποιους. Πάντως θα είναι χαρά μου να βρεθούν και άλλα άτομα και άλλοι άνθρωποι να βρίσκονται εδώ, να προσφέρουν τις υπηρεσίες. Γιατί πραγματικά τον τόπο αυτό τον αγαπήσατε, τον αγαπάμε όλοι. Θέλουμε πραγματικά το κέντρο υγείας, το οποίο αυτό δωρίστηκε από κάποιους ανθρώπους για να προσφέρουν τις υπηρεσίες σε εμάς, να μείνουμε εδώ. Γιατί ακούω πολλά, έχω αγωνιστεί για πολλά, ξέρω τι συμβαίνει, δεν θα τα πω εδώ. Πάντως να ξέρετε ότι το κέντρο υγείας δεν πρόκειται να φύγει επί δημαρχίας δικιάς μου. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Μπορείτε να το κοιτάξετε, να μπείτε μέσα.
Σήμερα μπορείτε να είναι ωραίο, από αύριο δεν θα βγάλω. Καλοτάξιδο να είναι. Εγώ θα πάω μια πέρα. Θέλει μέσα, πήγαινε λίγο. Ο πατέρας του.